Όσοι παρακολουθούν αυτό το βίντεο, σήμερα θα σας δείξω πώς να κάνουμε ένα CD, ό,τι θέλουμε τραγούδια σε CD να τα γράψουμε και να τα ακούμε παντού σε ραδιόφωνα. Και DVD, πώς να βάζουμε ταινίες σε DVD για να τα βλέπουμε στο DVD player. Οκ, αρχίζουμε. Καταρχήν χρειαζόμαστε, μισό λίγο να το ζουμάρω, το νερό χρειαζόμαστε, το νερό Star Smart. Το ανοίγουμε. Εντάξει, το είδατε. Μισό περιμένουμε λίγο να μας ανοίξει. Μισό λίγο γιατί είναι καθυστερημένο. Οκ, άμα έχετε αυτό, αλλά υπάρχουν και άλλα νερό, αυτό είναι το καλύτερο κατά τη γνώμη μου. Μπορείτε να κάνετε πολλά εδώ. Λοιπόν, θα πάμε στην αντιγραφή και εγγραφή. Εδώ που λέει το δεύτερο. Πατάμε. Και ερχόμαστε εγγραφή CD ήχου. Περιμένουμε ξανά. Οκ, είμαστε εδώ. Πατάμε την παυλίτσα και πηγαίνουμε να διαλέξουμε τα τραγούδια που θέλουμε. Αν έχουμε εκεί που είναι τα τραγούδια μας. Να ας πούμε, τώρα το ξανανοίγουμε το νερό. Το φέρνουμε πιο εδώ. Εδώ να είμαστε. Εγώ θα βάλω κάτι τραγούδια των Ονειράμα. Αυτά εδώ δεν είναι πολλά. Μπορείτε να βάλετε κι άλλα εσείς βέβαια. Τα πετάω μέσα. Μισό να μπουν. Βλέπετε εδώ κάτω. Εδώ κάτω είναι τα λεπτά, πόσα λεπτά χωράει, μέχρι εδώ 80 λεπτά χωράμε. Όπα, υπήρχε ένα τραγούδι λάθος, εντάξει. 40 λεπτά εμείς έχουμε τώρα. 40, μπορούμε μέχρι το 80. Εδώ, μέχρι το 80 μπορούμε, εμείς είμαστε στο 40. Εντάξει. Δεν τα χρειαζόμαστε άλλο αυτή τη σελίδα. Και είμαστε εδώ στο 40 λεπτά. Πατάμε επόμενο. Εδώ. Και εγγραφή. Εγώ τώρα δεν έχω CD μέσα, δεν θέλω να τα γράψω. Απλά πατάμε εγγραφή τώρα και περιμένουμε 3-4 λεπτά. Εκτός αν έχετε και άλλα τραγούδια παραπάνω. Αυτό ήταν πώς να γράφουμε τραγούδια σε CD. Και τώρα θα σας δείξω και πώς να κάνετε DVD. Για να βάζετε ταινίες σε DVD θα χρειαστούμε το FreeMake Video Converter. Αυτό, το σήμα πρέπει να είναι αυτό, υπάρχει πολλά, αλλά αυτό το σήμα θέλουμε, είναι το καλύτερο. Στα άλλα θα σας έχουν κάτι γράμματα, δεν θα είναι ωραία. Ανοίγουμε το FreeMake Video Converter και περιμένουμε να δει και αυτό. Οκ, μπήκαμε εδώ. Πατάμε βίντεο. Εδώ έχει πολλά βίντεο, ήχος, DVD, φωτογραφίες. DVD είναι σίγουρα, πιστεύετε όλοι πως πρέπει να πατήσουμε, αλλά βίντεο πατάμε. Πατάμε βίντεο και μας βγάζει εδώ. Πάμε εκεί που τα έχουμε έγραφα ή όπου αλλού τα έχετε. Εγώ θα βάλω αυτό εδώ, η ταινία μου λέει. Το έχω φτιάξει εγώ. Σε άλλο βίντεο θα σας το δείξω αυτό. Το έχω κάνει με το Movie Maker. Σε άλλο βίντεο θα σας το δείξω αυτό. Εντάξει, τι πετάμε εδώ πέρα. Νάτι. Πατάμε σε DVD και εγγραφή και εδώ. Αλλά δεν το κάνω γιατί πάλι δεν έχω DVD. Αυτά ήταν σήμερα που σας έδειξα, παιδιά. Θα κάνω και άλλα πολλά βίντεο. Ελπίζω να σας αρέσουν. Εγγραφή στο κανάλι μας για να ενημερώνεστε για τα νέα βίντεο.